Ιεράπετρα, Άγιος Νικόλαος, Νεάπολη και Τζερνιάδο. Το οποίο Τζερνιάδο πάντα το ξεχνάμε, το νοσοκομείο απάνω. Με μια αντιπαλότητα. Και πολλές φορές αυτή η αντιπαλότητα βάζει ως πρόσχημα τα νοσοκομεία ή οτιδήποτε για να καλύψουν ίσως άλλες ανάγκες ή το άλλο, τέλος πάντων, και άλλες πολιτικές. Η άποψή μου, την οποία την έχω πει επανειλημμένος και έχει και δημοσιευθεί από τους φίλους εδώ, τους δημοσιογράφους, είναι ότι δεν μπορεί να είναι ένας νομός με 4,5 νοσοκομεία και να μην υπάρχει συνεργασία. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Είναι κακός ο νόμος. Θα τον αλλάξουμε. Δεν μπορεί όμως να μην υπάρχει συνεργασία. Δεν μπορεί το ένα νοσοκομείο να μην βοηθάει το άλλο νοσοκομείο. Αυτή η πρόταση που άκουσα για τη δημιουργία 4 κλινικών σε κάθε. Αυτή, ήταν, ναι, αυτή έχει νομοθετηθεί. Ναι. Αυτή ήταν πρόταση από το Υπουργείας, επί Υπουργείας Λοβέρδου. Συμφωνήσατε όλοι. Συμφωνήσατε. Παρακαστήκαμε. Των πραγμάτων. Όταν σου λένε έχει 10 κλινικές, αν δεν τα επιβιώσει, κρατά 4 τι λες. Η 0 ή 4. Το 4. Δηλαδή όταν έχει ένα νοσοκομείο το οποίο έχει 6 κλινικές και θυσιάζει τις 2 για να επιβιώσουν οι άλλες 4. Αναγκάζει να πει ναι. Πίστηκε, έκανε ένα βήμα πίσω, οριμότητα στο λαό του νομολεστήρου. Του λέει: δεν μπορούμε να έχουμε 4 νοσοκομεία πλήρη, αλλά τουλάχιστον διασφαλίσουμε τα βασικά. Αυτά τα οποία να κάνουν να νιώθει ο πολίτης ασφαλής. Δηλαδή, νοσοκομείο τώρα το οποίο να έχει παθολογική, χειρουργική, παιδιατρική και καρδιολογική. Αλλιώς το κλείνει, θα δεν είσαι. Και γυναικολογική. Όχι γυναικολογική. Γυναικολογική, πρόεδρε, δεν είναι. Είπανε όχι, δηλαδή στο Βραγγελίνο δεν υπάρχουν πρόεδροι. Δεν υπάρχουν, διότι Κώστα και. Τι θα γίνει, δεν υπάρχουν. Γυναικολόγοι υπάρχουν. Ακούτε να δείτε. Πρέπει να υπάρχει και κλινικό, να μην υπάρχει στη διακλινική. Και δεν υπάρχουν τα τέσσερα. Δηλαδή αν υπάρχει ένα στοιχείο. Την ώρα που μιλούμε τώρα. Επιτρέψτε μου να πω κάτι δημοσίω. Δεν ξέρω, κύριε Νικολαράκη. Όχι, θα στραφούμε στην ιδιωτική. Ναι, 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 παρακαλώ, παρακαλώ. Κακώ παρενέβη σε αυτή τη φάση. Να πω ένα παράδειγμα το οποίο καμιά φορά τα παραδείγματα είναι ισχυρότερα από το στατιστικά στοιχεία. Τη στιγμή που μιλάμε υπάρχει το νοσοκομείο της Σιτίας. Όπου γίνονται επεμβάσεις την ώρα αυτή, πιθανόν αν και κάποιος ανάχελα το χειρουργείο να το ράβουν και να έχει καρδιολόγο εδώ και μήνα. Έτσι λίγο σεβασμό προς την εδώ στοιχειώδη λογική. Δεν μπορεί να έχει ταμπέρα νοσοκομείο, τάδε και από κάτω να χειρουργείς, να κάνεις ιατρικές πράξεις, να σε εμπιστεύεται ο κόσμος και από κάτω να λείπει ένας καρδιολόγος. Ο οποίος καρδιολογικός ασθενής για να έχει θρησκεία μέχρι εδώ. Γι' αυτό ρώτησα προβάλλον στον πάτο. Δεν θα πάμε, θα πάμε σε 15 μέρες. Να πάτε να πάτε με τον δρόμο δρόμο, μην πάτε παγούν με τον δρόμο δρόμο. Θα πάτε δρόμο δρόμο για να δεις τι εστί βρίσκω. Πόση ώρα θέλει εγώ. Από εδώ. Μια μισή ώρα. Μια μισή ώρα. Μια μισή ώρα δεν το προλαβαίνεις. Μια μισή ώρα. Τον άρρωστο. Με τίποτα. Πρόεδρε, εγώ σε φορές έχω πάει, ως συνοδικός έχω κάνει με το. Μα θα πεθάνε, αυτό είναι μαθηματικά βέβαιο. Θα πεθάνει κόσμο. Υπάρχει λοιπόν ένα νοσοκομείο εκεί στην Άκρη με σχετιά χωρίς καρδιολόγο. Γι' αυτό λέμε αν μπορέσουμε να διασφαλίσουμε τουλάχιστον την ασφάλεια του κοινού. Εγώ μιλώ πολλές φορές και γίνομαι κακός. Ας αφήσουμε την πολυτέλεια. Μην μιλάμε για την πολυτέλεια του Ασάνου νοσοκομείου, το να τον έχει κοντά στο γιατρό, το να μην ταλαιπωρηθεί. Ας ταλαιπωρηθεί σε αυτή τη φάση. Ας ταλαιπωρηθεί. Μην πεθάνει. Δεν θα μας ακούσει. Τουλάχιστον μην χάσει τη ζωή σου. Αυτό ζητάω μόνο στη ζωή να μην χάσει τη ζωή του. Ας ταλαιπωρηθεί. Ακόμα μην χάσει τη ζωή του. Και επειδή το νοσοκομείο μέσα δεν λειτουργεί, κουμπολόγει. Για το κομπολόγιο, άμα χάσει κάτω, δεν είναι κομπολόγιο. Σα εξήγησα. Οι υποδομές εδώ πέρα έχετε τομογράφους, νεφρό. Θα σα απαντήσω. Καταρχάς, να προσθέσω κάτι σε αυτά που είπε ο κύριος Νικολαράκης. Εγώ είμαι της άποψης ότι δεν μπορούν, τελείωσε πλέον η παιδεία του σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να αναπτύσσονται όλα τα νοσοκομεία με όλες τις ειδικότητες. Με ό,τι γιατρό θέλουμε. Είναι εξαιρετικά δύσκολο, είναι κοστοβόρο, υψηλό κόστος. Θα πρέπει οι βασικές ειδικότητες να υπάρχουν στις κλινικές και να υπάρχει πλήρη κάλυψη του πληθυσμού. Πλήρη κάλυψη του πληθυσμού. Έτσι. Εδώ, αυτή την περίοδο έσκασε η φούσκα των νοσοκομείων. Έτσι. Και ξέρουμε σε νοσοκομεία που υπήρχαν ειδικότητες, οι οποίες δημιουργηθήκαμε, ξέρουμε πώς δημιουργηθήκαμε, για να πάνε κάποιοι. Έσκασε τώρα η φούσκα αυτή των. Των πολιτικών μετά από τόσα χρόνια. Ναι. Καταλάβατε. Εμείς λοιπόν, η άποψή μου, η προσωπική μου άποψη είναι ότι θα πρέπει οι βασικές κλινικές, σε πρώτη φάση, οι βασικές κλινικές θα πρέπει να είναι πλήρως καλυμμένοι. Και σαφέστατα θα πρέπει η Σιτία να αποκτήσει καρδιολόγο. Και εδώ πέρα, επειδή είστε και από Σιτία, είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό γιατί τόσα χρόνια δεν προκήρυξαν θέσεις καρδιολόγων. Ένα μεγάλο ερωτηματικό. Την ερώτηση έπρεπε να την κάνετε στους εκπροσώπους του Πασόκ και στις Δέσμες. Έτσι, δεν προκήρυξαν θέσεις. Ενώ είχαν 4 θέσεις ορθοπαιδικών. 4 θέσεις ορθοπαιδικών, μία ένα καρδιολόγο μόνο.
Δηλαδή, γι' αυτό σας λέω, υπήρχε μία φούσκα. Αυτό θα πρέπει να υπάρχει ένας εξορθολογισμός. Αν και σε κάποιους φίλους εδώ πέρα η λέξη εξορθολογισμός δεν τους αρέσει, θα πρέπει να υπάρξει ένας εξορθολογισμός στην υγεία. Να πω κάτι. Έτσι, οπωσδήποτε. με στόχο, Γιώργο, για να σε προλάβω, έτσι, με στόχο τον άνθρωπο, το συμπολίτη μας, έτσι. Για να μην πάει αλλού το μυαλό σου, έτσι, με στόχο τον πολίτη. Όταν είναι μία μισή ώρα. Δεν γίνεται να προλάβω. Όταν είναι μία μισή ώρα με έναν δρόμο ο οποίος είναι δύσβατος, θα πρέπει να δεις ότι είναι ένα ξεχωριστό μέρος. Βέβαια, έχει ιδιαιτερότητες. Δηλαδή και η ιδιαιτερότητα και η ιδιαιτερότητα των ελληνικών έχουν να κάνουν με την πρόσβαση. Εάν μου λέει ότι είναι μισή ώρα δρόμος. Μια μισή ώρα. Εάν ήταν μισή ώρα δρόμος, μάλιστα τι δρόμος. Μόνο να πεις ναι, να το δεχτώ. Όσες φορές έχω πάρει, να πεθάνει με το σωστό. Αλλά θα πεθάνει ο άλλος ο οποίος έχει πάθει ένα ελληνικό σοκ. Θα πεθάνει ο άλλος που έχει πάθει ένα έμφραγμα. Άρα λοιπόν τα νοσοκομεία, καλώς σε σχεδιάστησαν τα τέσσερα. Συμφωνώ μαζί σας ότι πρέπει να έχει εξοδηγούς στην υγεία. Και παράλληλα πρέπει να υπάρχει και μια ανάπτυξη ανάλογα με τις ανάγκες της περιοχής. Και το συγκριτικό πλεονέκτημα, συγγνώμη Πρόεδρε που παρέμεινε, και το συγκριτικό πλεονέκτημα του κάθε νοσοκομείου. Μπορεί δηλαδή, να υπάρχει μια μονάδα ενισχυμένη και μια κλινική τεχνητού νεκρού για να έχει ειδικό τουρισμό, ιατρικό τουρισμό. Θα σας πω μετά γι' αυτό. Σε μια πιο απομονωμένη περιοχή. Θα σας πω μετά γι' αυτό, διότι αυτό σχεδιάζω. Να σας πω για τον τεχνητό, για τον τουρισμό. Εγώ προσπάθησα να προωθήσω τον τουρισμό υγείας από την πρώτη στιγμή που ήρθα εδώ πέρα και έχω κάνει και μια πρόταση αρκετά καλή νομίζω. Εμείς έχουμε μια πάρα πολύ καλή μονάδα τεχνητού νεφρού εδώ πέρα με τρεις γιατρούς. Mm-hmm. Ξέρετε όλοι ότι ένας νεφροπαθής για να πάει κάπου να κάνει διακοπές πρέπει να τάσει οπωσδήποτε μια μονάδα τεχνικού νεφρού. Έτσι. Από τη στιγμή που έχουμε. Είμαστε τυχεροί που έχουμε αυτή τη μονάδα. Απ' την άλλη, έχουμε ένα καταπληκτικό κλίμα. Πώς καλύπτεται το νεφροπαθής. Και θα σας απαντήσω και ξενοδοχεία. Πολύ καλά ξενοδοχεία. Γιατί αυτό να μην το εκμεταλλευτούμε. Αυτή τη στιγμή εμείς καλύπτουμε 70 νεφροπαθείς από όλο το Ρωμό Δασιθήλου. Με τρεις γιατρούς. Ο αριθμός των γιατρών θα μπορεί να αυξηθεί ακόμα. Επομένως θα μπορούν να αυξηθούν και οι βάρδιες. Ναι. Είναι τρεις. Και πάλι δεν προλαβαίνουν. Πώς μπορεί να αυξηθεί και η ΕΙΤΑ που έβλεπα εγώ σε τελείως προσλήψη. Γιώργο μου, εγώ λέω ότι πρέπει να αυξηθεί. Εγώ δεν προσλαμβάνω. Ναι, αλλά πρέπει να αυξηθεί το νοσηλευτικό προσωπικό. Και το νοσηλευτικό προσωπικό. Και το νοσηλευτικό. Συγγνώμη, αλλά ο γιατρός δεν δουλεύει. Και το νοσηλευτικό προσωπικό, έτσι είναι. Το αυτονόητο. Είναι το αυτονόητο. Είναι το αυτονόητο. Αν πάρουμε λίγο λόγο. Είναι το αυτονόητο. Και νομίζω ότι είναι μια καλή προσπάθεια. Εγώ προσπαθώ όσο γίνεται να την προωθήσω. Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχουν κάποια σοβαρά αποτελέσματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Το νομίζω που θεωρώ ότι θα δημιουργήσει μια προστιθέμενη αξία στην όλη περιοχή. Καταρχήν αυτό που επιβάλλεται είναι η επιβίωση του τοπικού πληθυσμού. Το δεύτερο κονσέλιο του τουριστού και συνεχεία να πούμε στα. Να κάνουμε την πολιτεία να πάμε σε ιατρικό τουρισμό. Να δούμε εδώ πέρα μια μονάδα αυτή τη στιγμή αποσυμπίεση του περιβαλλοντικού οξυγόνου δεν υπάρχει. Όχι. Τον αυτοκίνητο νοσοκομείο. Όχι, δεν υπάρχει. Στο ναυτικό νοσοκομείο, νομίζω στο Χανίο. Στα Χανιά υπάρχει. Η οποία στηρίζεται από το ναυτικό νοσοκομείο και η οποία είναι για 1,5 άτομο μέσα. Εγώ δεν χωράω μόνο μου. Ναι, δεν ξέρω για πόσα. Εάν θέλουμε να πούμε ότι κάνουμε κατατατικό τουρισμό χωρίς να υπάρχει μονάδα αποσυμπίεσης πυρηνικού οξυγόνου, εσείς ως οργανωμένος τι θα κάνετε. Δώστε, το κρατήσετε λίγο μέχρι να το μεταφέρετε. Μα εδώ το έφραγμα έχουμε πρόβλημα. Μην πάμε στο υπερβαρικό οξυγόνο. Όχι. Δύο θανάτους έχουμε εδώ στην πόλη από εφράγματα που δεν είχε ασθενοφόρο σου ένα από αυτά. Ναι, ναι. Για να μην πηγαίνουμε στο υπερβαρικό. Θα κάνουμε ξεχωριστή συνάντηση. Ναι, εντάξει, εμεί είχαμε συνάντηση. Αλλά μπορούμε να πάμε μέσα σε. Και αν θέλετε, μπορεί να ανοίξουμε την αίθουσα να πάτε μέσα. Εάν υπάρχουν κάποια πράγματα που να τα πούμε ενώπιον τη δίκη, τα πούμε και μετά θα πούμε και ιδιαίτερο. Εντάξει, πολύ σύντομα. Δύο πράγματα. Το προσωπικό με συγχωρείτε, γιατρέ. Το μνημόνιο είναι η πηγή των μεγάλων προβλημάτων που έχουμε σήμερα στο νοσοκομείο. Ο κύριο διοικητή αυτό πράγμα δεν μπορεί να το πει αυτό και να το αναφέρει, αλλά η πραγματικότητα είναι αυτή. Προσλήψεις. Έχουν παγώσει εντελώς. Δηλαδή με το ζόρι γίνεται καμιά πρόσληψη παλιού γιατρού που είχε προσληφθεί και κάποιων επικουρικών για να καλύπτουν κάποιες ανέχιστες τρύπες. Το υπόλοιπο προσωπικό, νοσηλευτικό, διοικητικό, τεχνικό, τίποτα. Μέσα στο 2011 και το 2012 καινούργιες προσλήψεις, καινούργιο προσωπικό στο νοσοκομείο μας και στα άλλα νοσοκομεία και στο δικό μας δεν έχει έρθει. Πόσοι έχουν συνταξιδοτηθεί. Είναι μεγάλος ο αριθμός, δηλαδή εμείς υπολογίζουμε ότι οι συνταξιοδοτήσεις είναι πάνω από 20 άτομα. Αλλά το θέμα είναι ότι έχει αυξηθεί κατά πολύ η δουλειά του νοσοκομείου λόγω του ότι δεν μπορούν να πηγαίνουν σε ιδιώτες και βεβαίως αυτή τη στιγμή η κάλυψη είναι 70% σε προσωπικό, ενώ στα περισσότερα νοσοκομεία επειδή κόψανε τους οργανισμούς
και έχουν περιορίσει τις θέσεις προσωπικού είναι πάνω από 85% παντού σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας, επειδή κάνανε αυτό το τρίκ, αλλάξανε τους οργανισμούς και μειώσαν τις οργανικές θέσεις. Ναι. Εμείς είμαστε με 70% κάλυψη από τα πιο υποστελεχωμένα νοσοκομεία της Ελλάδας. Οι ελλείψεις και στο νοσηλευτικό και... Το καλοκαίρι και... ισχύεται το νοσηλευτικό σωστά. Τίποτα, τίποτα. Πού, ούτε προσελείψεις γίνουν. Τώρα θα γίνουν 600 προσελείψεις επικουρικού προσελειπτικού στην Ελλάδα και εμείς θα πάρουμε 4 άτομα, εκ των οποίων μία νοσηλεύτρια για τη μέρα. Αυτό είναι.